ήσυχο διαζύγιο, κρυμμένη εγκυμοσύνη, διαφυγή στην ενδοχώρα με δύο καρδιές που χτυπούν. Εκείνος νόμιζε πως ήταν το τέλος. Εκείνη πίστευε πως έπρεπε να ξεκινήσει μόνη της από την αρχή. Αλλά η αγάπη κάποιες φορές δεν κάνει θόρυβο. Απλώς μένει και φροντίζει. Αυτή δεν είναι μια ιστορία με υποσχέσεις. Είναι μια ιστορία παρουσίας, επιλογών, μιας επαναδημιουργίας, χειρονομία τη χειρονομία. Όταν η αγάπη αποφασίζει να μείνει, όλα αλλάζουν, ακόμα και το τέλος. Πριν ξεκινήσουμε αυτή τη συγκινητική ιστορία, σας προσκαλώ να εγγραφείτε στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι, έτσι θα είστε πάντα οι πρώτοι που θα μαθαίνετε πότε βγαίνει μια νέα ιστορία. Και στα σχόλια, γράψτε μου από πού μας παρακολουθείτε. Πραγματικά χαίρομαι να διαβάζω κάθε μήνυμα. Κροατία. Παρασκευή. Αργά το απόγευμα. Ο αέρας που ερχόταν από τη θάλασσα είχε τη γεύση του αποχαιρετισμού, καθώς εισχωρούσε στα στενά σοκάκια της πόλης του Διοκλητιανού. Στο γραφείο του συμβολεογράφου, η Λάνα κρατούσε το μολύβι αρκετά σφιχτά, ώστε ο καρπός της να τρέμει. Το χέρι της έτρεμε, αλλά το χαρτί περίμενε, λευκό και ψυχρό, έτοιμο να δεχθεί την τελευταία υπογραφή που τους συνέδεε. Σταμάτησε. Παρατηρούσε το όνομά της, ήδη γραμμένο στην επάνω σειρά, αλλά δεν ήταν ακόμη πραγματικό μέχρι να σφραγιστεί με την υπογραφή της. «Παρακαλώ, υπογράψτε εδώ», είπε ο συμβολεογράφος μονότονα, χωρίς να σηκώσει το βλέμμα του. Ο Δάριο καθόταν απέναντι από το τραπέζι, με την πλάτη του ίσια, το βλέμμα στραμμένο στο κενό. Δεν είχε επιλέξει από τη στιγμή που μπήκαν. Στην σιωπή του δεν υπήρχε θλίψη. Ήταν κάτι χειρότερο. Απουσία. Απόλυτη, στηρωμένη απουσία συναισθημάτων. Η Λάνα προσπάθησε. Για πρώτη φορά η μελάνη δεν βγήκε. Το μολύβι απλώς ξύστιε το χαρτί, σαν ήχη πάνω στο δέρμα. Αναστέναξε. Και δεύτερη φορά τελικά το όνομά της εμφανίστηκε, αλλά λάθος, αβέβαιο, σπασμένο, ακριβώς όπως και αυτή. Ο Δάριο τότε έφτασε το μολύβι. Χωρίς δισταγμό, χωρίς να την κοιτάξει, με μια ομαλή κίνηση υπέγραψε το έγγραφο. Σαν να κλείνει ένα βιβλίο που ποτέ δεν ήθελε να διαβάσει ξανά. Δεν υπήρξε ανταλλαγή ματιών, ούτε λόγια. Μόνο ο ήχος του χαρτιού, καθώς ο συμβολεογράφος το μάζεψε και το έβαλε σε φακέλους. Ο ήχος της κλειστής πόρτας όταν βγήκαν. Στον διάδρομο το ασανσέρ χτύπησε. Στην καμπίνα στόησαν ο ένας δίπλα στον άλλο, αλλά ο καθένας στον κόσμο του. Η Λάνα παρακολουθούσε τους αριθμούς να αλλάζουν, αλλά κανένας δεν σήμαινε τίποτα. «Πρέπει να επιστρέψω στη δουλειά», είπε αυτός. Η φωνή του ήταν ουδέτερη, σαν να μιλούσε για τον καιρό. Η Λάνα δεν απάντησε. Μόνο κούνησε το κεφάλι, σχεδόν αόριστα. Όταν βγήκαν στον δρόμο, αυτός πήγε αριστερά, αυτή δεξιά, και κανείς δεν κοίταξε πίσω. Το σπλίτ συνέχισε να ζει σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Οι τουρίστες γελούσαν, οι σερβιτόροι σέρβιραν καφέδες στις ταράτσες. Μόνο που μέσα στη Λάνα είχε σταματήσει ο χρόνος. Το βράδυ εκείνο ξάπλωσε στο κρεβάτι στο διαμέρισμα που τώρα ήταν μόνο δικό της. Το χέρι της, ενστικτωδώς, ακούμπησε την κατώτερη κοιλιακή χώρα. Δεν φαινόταν ακόμη τίποτα, αλλά εκείνη ήξερε. Η δοκιμή από το φαρμακείο δεν είχε κάνει λάθος. 2 κόκκινες γραμμές. Δεν τους είπε. Ούτε θα το έκανε, αποφάσισε τότε. Ο Δάριο δεν ήξερε. Μπορεί και να μην μάθει ποτέ. Και μπορεί έτσι να είναι καλύτερα. Στις ημέρες που ακολούθησαν, η Λάνα απέφευγε όλα όσα θα μπορούσαν να τη θυμίσουν εκείνον. Αλλαγή της αρτοποιίας από όπου αγόραζε ψωμί. Περπατούσε σε άλλα σοκάκια. Στο πάρκο δεν καθόταν πια στο παγκάκι τους. Η πόλη έγινε ασφικτική για αυτήν. Κάθε δρόμος μύριζε εκείνον. Κάθε καφές χωρίς αυτόν ήταν πιο πικρός από ό,τι συνήθως. Και τότε, μια βροχερή Δευτέρα έβαλε σε μια τσάντα. Δεν ήταν πολλά. Λίγα ρούχα, έγγραφα, μια φωτογραφία της γιαγιάς Μίλκας σε ξύλινη κορνίζα. Στο σακίδιο έβαλε ακόμα ένα πράγμα. Έναν μικρό, ξεθοριασμένο υπέρηχο, διπλωμένο στο πορτοφόλι. Στον σταθμό του λεωφορείου δεν υπήρχε κανείς να της χαιρετήσει. Μπήκε σε ένα λεωφορείο για την ενδοχώρα της Δαλματίας, κατεύθυνση Ιμότσκι. Έπειτα προς το χωριό, όπου η γιαγιά ακόμα διατηρούσε το σπίτι με την αμπέλου στην αυλή. Κάθισε στην τελευταία θέση. Στήριξε το μέτωπό της στο παράθυρο. Οι στάλες της βροχής κυλούσαν στο τζάμι, σαν να κλαίνε ανταυτής. Μέσα της επαναλάμβανε «Δεν υπάρχει επιστροφή, δεν υπάρχει επιστροφή». Το λεωφορείο κινήθηκε. Η πόλη σιγά σιγά εξαφανιζόταν πίσω της. Θάλασσα, θόρυβος, αναμνήσεις. Όλα παρέμεναν. Εκτός από εκείνη, μεταφέρει περισσότερο από 2 τσάντες. Μεταφέρει σιωπή. Μεταφέρει ένα μυστικό και μια καρδιά που χτυπούσε κάτω από τη δική της. Δεν ήξερε τι την περιμένει.
μόνο ότι δεν μπορούσε πια να μείνει. Το λεωφορείο έκανε στροφές μέσα από τους δαλματικούς λόφους, αφήνοντας πίσω του θάλασσα, αλάτι και όλα όσα η Λάνα προσπαθούσε να ξεχάσει. Καθόταν κοντά στο παράθυρο, με το βλέμμα στραμμένο κάπου μακριά, χωρίς να παρακολουθεί το τοπίο που περνούσε. Η κοιλιά της δεν είχε μιλήσει ακόμη, αλλά η καρδιά φώναζε. Στα χέρια της κρατούσε ένα παλιό μάλινο κασκόλ, δώρο της μητέρας της, πολύ πριν εκείνη εξαφανιστεί από τη ζωή της. Οι αναμνήσεις ήταν σαν κοφτερές πέτρες στις τσέπες, που δεν ήξερε πώς να βγάλει. Δεν έκλαψε. Δεν μπορούσε. Τα δάκρυα, όπως και οι λέξεις, είχαν στερέψει από την μέρα που υπέγραψε το τέλος. Όταν το λεωφορείο σταμάτησε στη στάση δίπλα στην Καγγελωτή Οδό, δεν υπήρχε τίποτα εκτός από μια μικρή ταμπέλα. Ζελένικ, 2 χιλιόμετρα. Ο οδηγός άνοιξε την πόρτα και την κοίταξε με περιέργεια, αλλά δεν είπε τίποτα. Η Λάνα καταφώνησε και βγήκε. Το έδαφος κάτω από τα πόδια της ήταν μαλακό από τη βροχή. Μεταφέρει 2 τσάντες, μία στον ώμο, τη άλλη στο χέρι. Ήταν ήσυχα, πολύ ήσυχα. Κάτω από τα παπούτσια τα φύλλα ψιθυρίζανε. Ο δρόμος προς το σπίτι της γιαγιάς της ήταν γνωστός, αλλά φαινόταν διαφορετικός. Τα πάντα ήταν λιγότερα από ό,τι θυμόταν, αλλά ταυτόχρονα πιο βαριά. Κάθε βήμα προς τα μπροστά φαινόταν ότι περνούσε σε έναν κόσμο όπου το παρελθόν δεν μπορούσε να αγνοηθεί. Η Μίλκα άνοιξε την πόρτα και σταμάτησε. Δεν υπήρξαν ερωτήσεις, μόνο το βλέμμα. Εκείνο το βλέμμα που μόνο οι μητέρες έχουν όταν ξέρουν τα πάντα πριν τους πεις οτιδήποτε. «Μπες, γλυκιά μου», είπε. Η φωνή της ήταν πιο αδύνατη από ό,τι θυμόταν η Λάνα, αλλά ακόμα ζεστή. Η κουζίνα μύριζε λεβάντα και παλιά σούπα. Στη σόμπα τρίζανε τα ξύλα. Η Λάνα κάθισε στο τραπέζι και τελικά άφησε τους ώμους της να πέσουν. «Πόσο καιρό σκοπεύεις να μείνεις?» ρώτησε η Μίλκα, ενώ της έριχνε τσάι. «Δεν ξέρω», ψέλισε η Λάνα. «Ίσως πολύ». Η Μίλκα δεν επέμενε. Μόνο κούνησε το κεφάλι της και της χάιδεψε το χέρι. Οι επόμενες ημέρες πέρασαν σε σιωπή. Η Λάνα περπατούσε στην αυλή, μάζευε σίκα, βοήθαγε τη γιαγιά στον κήπο. Το σώμα της ήταν κουρασμένο, αλλά η ψυχή της μόλις τότε άρχισε να αισθάνεται πόσο είχε εξαντληθεί. Κάθε βράδυ, ενώ καθόταν στο παγκάκι κάτω από τον παλιό καρυδιά, έγραφε γράμματα. Όχι στον Δάριο, όχι στον εαυτό της, αλλά στο παιδί που μεγάλωνε μέσα της. «Δεν ξέρω ποιος θα είσαι, ούτε αν θα μοιάζεις σε μένα ή σε εκείνον, αλλά σε αγαπώ ήδη και φοβάμαι. Φοβάμαι ότι δεν θα είμαι αρκετά δυνατή». Τα χαρτιά τα φύλαξε σε ένα παλιό κουτί μπισκότων, μαζί με τον υπέρηχο και μια φωτογραφία από την παραλία στο Σπλίτ, όταν ο Δάριο ακόμα ήξερε να την κάνει να γελάσει. Κάθε πρωί, όταν πλενόταν με κρύο νερό από την πέτρινη βρύση, έλεγε στον εαυτό της «Μία ακόμη ημέρα, μόνο να αντέξεις μία ακόμη ημέρα». Αλλά μέσα της, κάτω από το δέρμα και τη σιωπή, κάτι άλλαζε. Όχι μόνο το σώμα του παιδιού, που γινόταν όλο και πιο πραγματικό με κάθε ημέρα, αλλά και η Λάνα. Άρχισε να μιλάει με τον εαυτό της, να μιλά φωναχτά σε ένα άδειο δωμάτιο. Καμιά φορά γέλαγε, καμιά φορά έβριζε, αλλά δεν ήταν πια άδεια. Ένα πρωί, ενώ σκούπιζε το τραπεζομάντιλο στην κουζίνα, η Μίλκα της πλησίασε με έναν φάκελο. «Γράμμα για σένα. Ήρθε χτες, χωρίς αποστολέα». Η Λάνα αναγνώρισε τη χειρογραφία αμέσως. Ήταν του Δάριο. Άνοιξε το γράμμα, αλλά μέσα δεν υπήρχε πολλά. Μόνο μία πρόταση. «Είσαι καλά». Αυτό ήταν όλο. Δεν απάντησε. Μόνο γύρισε το χαρτί πίσω στον φάκελο και έκρυψε τον φάκελο ανάμεσα στις πάνες που είχε ήδη αρχίσει να τακτοποιεί στην ξύλινη ντουλάπα. Ο Δάριος σκεφτόταν αυτήν, αλλά δεν ήξερε. Δεν ήξερε τίποτα. Και μπορεί έτσι να ήταν καλύτερα. Το βράδυ εκείνο, κάθισε στο παγκάκι και ξανά έγραφε. Αυτή τη φορά το χέρι της ήταν πιο ήρεμο. «Κάποια μέρα, ίσως σου πω τα πάντα. Ίσως να μην καταλάβεις. Ίσως να με κατηγορήσεις. Αλλά να ξέρεις ότι σε αγάπησα πριν σε δω». Το φως του φεγγαριού έπεφτε πάνω στο χαρτί. Ο άνεμος μύριζε μέντα και παιδική ηλικία. Η Λάνα έκλεισε τα μάτια. Δεν ήταν ακόμη έτοιμη για το μέλλον. Αλλά δεν έφευγε πια από αυτό. Ο χειμώνας στο Ζελένικ ήρθε σιγά σιγά, όπως όλα τα άλλα. Χωρίς προειδοποίηση, χωρίς απότομες περικοπές. Μόνο τα πρωινά άρχισαν να παραμένουν περισσότερο σε γκρίζους τόνους, και ο άνεμος μέσω των ρογμών στα ξύλινα παράθυρα μετέφερε τη μυρωδιά χιονιού. Η Λάνα ξυπνούσε όλο και νωρίτερα. Δεν ήταν συνήθεια, αλλά ανάγκη. Το σώμα της άλλαζε, τεντωνόταν, αναζητούσε χώρο. Η κοιλιά της τώρα φαινόταν. Το παιδί ήταν πραγματικό, απτό, όλο και πιο παρόν. Η Μίλκα την υποδέχονταν κάθε πρωί με ήδη προετοιμασμένο φλιτζάνι τσαγιού από φασκόμηλο. Δεν μιλούσαν πολύ, ούτε χρειαζόταν.
Σε εκείνο το σπίτι, οι λέξεις ήταν περιττές, ειδικά αυτές που πληγώνουν. Στο ξύλινο ντουλάπι του δωματίου που η Λάνα είχε αναλάβει από την παιδική της ηλικία, υπήρχε μια μικρή συλλογή χαρτιών γραμμένων σε μικρή γραφή. Ήταν σελίδες του νέου της ημερολογίου, επιστολές προς τον αγέννητο γιο της, που τις κρατούσε σαν την μόνη σταθερή πράξη σε έναν κόσμο που κατέρεε. Σήμερα σ' ένιωσα για πρώτη φορά, ξέρεις. Σαν να με έσπρωξες από μέσα, σαν να λες «Εδώ είμαι». Και είμαι. Εδώ είμαι. Καμιά φορά με δυσκολία, αλλά είμαι. Οι ημέρες περνούσαν σε αργό ρυθμό στο χωριό. Η Λάνα περπατούσε στα χωμάτινα μονοπάτια, χάιδευε τους σκύλους της γειτονιάς, έπλαινε τα ρούχα με τα χέρια της σε μία λεκάνη, γιατί το πλυντήριο είχε σταματήσει να λειτουργεί εδώ και καιρό. Και αν και φαινόταν ότι όλα είχαν επιβραδυνθεί, μέσα της, όλα ξυπνούσαν. Τη νύχτα, δίπλα στη φωτιά από την εστία, ενώ η Μίλκα, πλέκοντας κάλτσες και ψιθυρίζοντας προσευχές, η Λάνα κοίταζε έξω από το παράθυρο και προσπαθούσε να φανταστεί το μέλλον. Καμιά φορά θυμόταν τον Δάριο, όχι όπως ήταν στο τέλος, ψυχρός και σιωπηλός, αλλά πώς της χτένιζε τα μαλλιά πίσω από το αυτί και της έλεγε ότι μυρίζει βιβλία και πρωινά. Ένα βράδυ, η Μίλκα άφησε τα κλειδιά στο τραπέζι και είπε «Μπορείς να φύγεις όποτε θέλεις, δεν χρειάζεται να μου εξηγήσεις τίποτα. Αλλά είμαι εδώ, αν θελήσεις να μείνεις». Αυτή ήταν η μόνη πράξη που χρειαζόταν να ακούσει η Λάνα. Σε μια γωνιά του δωματίου άρχισε να τακτοποιεί πράγματα για το παιδί. Ένα παλιό ξύλινο κρεβατάκι, ετοιμόροπο, αλλά γερό. 2 πετσέτες με κεντυμένες άκρες. Μικρές μάλινες κάλτσες. Ακριβώς όταν φαινόταν πως η σιωπή έγινε σπίτι, ήρθε μια κλήση. Το τηλέφωνο χτύπησε το πρωί της Κυριακής. Η Λάνα καθόταν στο τραπέζι και ψάχνει μέσα σε παλιές εφημερίδες. Η Μίλκα σήκωσε το ακουστικό. Είπε μόνο «μόλις μια στιγμή» και της το έδωσε χωρίς να πει τίποτα. «Γεια σου, Λάνα», είπε μια φωνή από την άλλη πλευρά. Ήταν η φωνή που δεν είχε ακούσει εδώ και χρόνια. Λουτσία. Η παλιά της φίλη από το Ζάγκρεμπ, συμφοιτήτρια, μοναδική που ήξερε πού είχε πάει. «Μόνο να ξέρεις, δεν μπορούσα να σωπαίνω πια. Του το είπα». Η Λάνα κόπηκε για μια στιγμή. «Του είπες σε ποιον?» «Στον Δάριο. Του είπα ότι είσαι έγκυος». Η αναπνοή της σταμάτησε στους πνεύμονες. «Γιατί το έκανες αυτό?» Η Λουτσία αναστέναξε. «Γιατί?» ρώτησε. «Γιατί του νοιάζει, Λάνα, και γιατί έχει δικαίωμα να ξέρει». Η Λάνα χαμήλωσε αργά το ακουστικό. Η Μίλκα την κοίταξε χωρίς να ρωτήσει τίποτα. Μόνο κράτησε το χέρι της πάνω από το τραπέζι. Το βράδυ εκείνο δεν έγραψε τίποτα. Ούτε γράμμα, ούτε σκέψεις. Μόνο καθόταν δίπλα στο παράθυρο και άκουγε τον άνεμο. Το επόμενο πρωί δεν ήταν η ίδια. Στο βάδισμά της υπήρχε κάτι πιο σκληρό. Όχι από θυμό, από προετοιμασία, γιατί όταν η σιωπή διαταραχθεί μια φορά, δεν είναι ποτέ ξανά η ίδια. Οι ημέρες περνούσαν, αλλά η αίσθηση ότι κάποιος έρχεται ήταν πιο πραγματική από την ψύχρα στον αέρα. Η Λάνα φοβόταν. Όχι την συνάντηση, ούτε την απάντηση. Φοβόταν ότι, όταν τον ξαναδεί, όλα όσα είχε χτίσει μέσα της θα αρχίσουν να σπάνε. Αλλά το παιδί χτυπούσε δυνατότερα κάθε μέρα και δεν υπήρχε πια χώρος για διαφυγή. Μια νύχτα, στη μέση του ύπνου, η Λάνα ονειρεύτηκε χέρια. Αντρικά χέρια που κρατούν το παιδί, γελάνε, το κουνάνε. Και αυτή στέκεται στο πλάι, παρακολουθεί και γελάει. Ειλικρινά, χωρίς φόβο. Ξύπνησε με δάκρυα. Δεν ήξερε τι την χτύπησε πιο πολύ, το όνειρο ή το γεγονός ότι ήθελε να είναι αληθινό. Όταν η Μίλκα την επόμενη μέρα είπε «Ο πατέρας σου ήταν έτσι. Ποτέ δεν ήξερε πώς να αγαπήσει μέχρι να είναι αργά». Η Λάνα δεν απάντησε. Μόνο τράβηξε το κασκόλ γύρω από τους ώμους της και βγήκε έξω. Γιατί ήδη ήξερε. Κάποιος ερχόταν. Το Ζάγκρεμπ ήταν κρύο, αλλά ξηρό. Ο χειμωνιάτικος ήλιος ρίχνει μακριές σκιές στα πεζοδρόμια και τα τραμ περνούσαν στον ρυθμό της ζωής που ποτέ δεν σταματά. Ο Δάριο καθόταν στο παράθυρο του διαμερίσματος στον 4ο όροφο στο Μάξιμιρ, παρακολουθούσε τις στέγες και προσπαθούσε να κατανοήσει την σιωπή γύρω του. Το διαμέρισμα ήταν καθαρό, όπως πάντα, χωρίς ακαταστασία, χωρίς ίχνη ζωής. Το τραπέζι της κουζίνας ήταν καθαρό, το ψυγείο ημιέκτο. Οι αναμνήσεις δεν είχαν που να σταθούν γιατί ποτέ δεν του άφησε να μπουν. Περίπου ένα μήνα μετά την υπογραφή του διαζυγίου, δεν την είχε καλέσει. Ούτε έγραψε. Άφησε τα πάντα όπως είχε τελειώσει, ευθύγραμμα, χωρίς στρογγυλέματα, χωρίς γιατί. Και τότε εμφανίστηκε η Λουτσία. Τον κάλεσε σε καφέ με την δικαιολογία ότι ήταν περαστική. Ήθελε να μιλήσουν λίγο. Δεν φανταζόταν ότι αυτά τα 15 λεπτά θα άλλαζαν τα πάντα. Κάθισε απέναντί του σε μια μικρή καφετέρια στην Ηλίτσα, παρήγγειλε μαύρο καφέ
και αμέσως, χωρίς εισαγωγές, είπε «Είναι έγκυος, Δάριο». Σταμάτησε. Δεν καταλάβαινε. Ή δεν ήθελε. «Τι είπες?» «Η Λάνα. Είναι έγκυος. Ήταν ήδη τότε όταν υπογράψατε. Τώρα είναι ακόμα περισσότερο. Νομίζω σχεδόν είναι στον 7ο μήνα». Τα χέρια του παρέμειναν στο τραπέζι, ακίνητα. «Πώς το ξέρεις?» ρώτησε. Η φωνή του ήταν πιο χαμηλή, πιο σκληρή. Η Λουτσία ανέπνευσε. «Μου το είπε πριν καιρό, σε ένα μήνυμα. Μόνο εγώ υποσχέθηκα ότι δεν θα το πω. Αλλά τώρα δεν μπορούσα πια. Πρέπει να ξέρεις, Δάριο, αυτό είναι το παιδί σου». Μέσα του κάτι κατέρευσε. Όχι τείχος, γιατί αυτός είχε πέσει εδώ και καιρό. Ούτε ταβάνι, αλλά θεμέλιο. Το θεμέλιο πάνω στο οποίο είχε οικοδομήσει την πεποίθηση ότι τα ξέρει όλα, ότι έχει τελειώσει, ότι η Λάνα δεν είναι πια το πρόβλημά του, ούτε αυτός δικό της. Αποχώρησε από το καφενείο χωρίς λέξη. Δεν άκουσε τα τραμ. Δεν είδε ανθρώπους. Απλώς βάδιζε ευθεία, χωρίς σκοπό. Μέχρι τα πόδια του σταμάτησαν μπροστά από την είσοδο του κτηρίου. Μπήκε στο διαμέρισμα. Κάθισε στην άκρη του κρεβατιού. Κοίταξε τα χέρια του. Ήταν άδεια και έπρεπε να κρατούν κάτι ή κάποιον. Το βράδυ δεν άναψε φώτα. Απλώς καθόταν στο σκοτάδι και άκουγε τις σκέψεις του να χτυπούν στο κεφάλι του σαν τη βροχή πάνω στη μεταλλική στέγη. Την επόμενη μέρα κάλεσε τη Λουτσία. «Πού είναι?» «Στο χωριό με τη γιαγιά. Νομίζω ότι λέγεται Ζελενίκ ή κάτι τέτοιο. Στη ενδοχώρα». Έγραψε το όνομα σε ένα χαρτί. Το κοίταξε για ώρα. Κι ύστερα άρχισε να μαζεύει τα πράγματά του. Τίποτα υπερβολικό. Μόνο τα απαραίτητα. Στην έξοδο από το διαμέρισμα σταμάτησε για μια στιγμή. Κοίταξε γύρω του και κατάλαβε. Αυτό δεν είχε ποτέ υπήρξε σπίτι. Μόνο μία προσωρινή στάση ανάμεσα σε αυτόν και σε κάτι που δεν θα επέστρεφε ποτέ πια. Ο δρόμος προς το Ζελενίκ ήταν μακρύς. Οδήγησε με το παλιό του αυτοκίνητο που δεν έπαιρνε μπροστά αμέσως. Κάπου κοντά στο Σίμπενικ σταμάτησε και έμελε στο δρόμο. Δεν ήξερε αν ήταν νευρικότητα ή φόβος. Στο χωριό έφτασε αργά το απόγευμα. Το σπίτι ήταν μικρό, με πέτρινους τοίχους και αυλή περιτριγυρισμένη από λεβάντα. Μπροστά του, μια ηλικιωμένη γυναίκα με μαντίλι στο κεφάλι. Η Μίλκα. Δεν τον ρώτησε ποιος είναι. Απλώς τον κοίταξε, με εκείνα τα ίδια μάτια που ήξεραν ήδη πριν πεις οτιδήποτε. Άνοιξε την πύλη χωρίς να μιλήσει. Μπήκε. Στην άλλη άκρη της αυλής, η Λάνα στεκόταν δίπλα στο ξύλο που στίβαζε για το χειμώνα. Όταν τον είδε, το χέρι της σταμάτησε στον αέρα. Δεν είπε τίποτα. Δεν κινήθηκε. Ο Ντάριο πλησίασε αργά. Στάθηκε σε απόσταση. «Μου το είπε», σιγή. Μόνο ο άνεμος που κούναγε τα κλαδιά της ελιάς πάνω από αυτούς. «Γιατί δεν το έκανες?» Η Λάνα τον κοίταξε. Το βλέμμα της δεν ήταν γεμάτο μίσος, ούτε δάκρυα. Ήταν άδειο, κουρασμένο. «Γιατί δεν ρώτησες?» Ο Ντάριο ένιωσε τις λέξεις να στερεύουν στον λαιμό του. «Δεν ήξερα. Δεν ήθελες να ξέρεις». Η Μίλκα μπήκε στο σπίτι, αφήνοντας τους μόνος. Η αυλή ήταν μια σιωπηλή σκηνή. Και αυτοί οι δυο, ηθοποιοί χωρίς κείμενο. «Τι θέλεις, Ντάριο?» Η ερώτηση δεν ήταν κατηγορία. Ήταν απλή, ευθεία. «Δεν ξέρω», παραδέχτηκε. «Ξέρω μόνο ότι δεν μπορούσα να καθίσω εκεί και να σιωπώ. Αν δεν μου πεις ποτέ ξανά τίποτα στη ζωή, θα το καταλάβω. Αλλά έπρεπε να έρθω. Έπρεπε να δω». Η Λάνα κάθισε σε έναν χαμηλό τοίχο. Κοίταξε την κοιλιά της, μετά τον ουρανό. «Άργησες. Το ξέρω». Και τότε, για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, ένα δάκρυ κύλησε στο μάγουλό της. Όχι από πόνο, αλλά από ανακούφιση. Γιατί δεν έπρεπε πια να κουβαλά την αλήθεια μόνη της. Ο ουρανός πάνω από το Ζελενίκ ήταν βαριά και γκρίζα. Η ημέρα δεν είχε χρώμα, μόνο τόνους ανάμεσα σε άσπρο και μαύρο. Ήταν εκείνη η μέρα που υπάρχει περισσότερη σιωπή παρά λόγια. Γιατί κάθε λέξη ακούγεται υπερβολικά δυνατά, υπερβολικά βαριά. Ο Ντάριο κοιμήθηκε σε ένα βοηθητικό δωμάτιο, σε ένα παλιό κρεβάτι που τρίζε όταν γυρνούσε. Δεν κοιμόταν στην πραγματικότητα. Απλώς ξάπλωνε, με ανοιχτά μάτια, ακούγοντας τη σιωπή στο σπίτι να αναπνέει μαζί τους. Η Μίλκα το πρωί έφτιαξε τσάι και το άφησε στο τραπέζι χωρίς να πει λέξη. Η παρουσία της ήταν διακριτική, αλλά ισχυρή. Γνώριζε τα όρια. Ήταν μάρτυρας, όχι δικαστής. Η Λάνα βγήκε από το δωμάτιο με μια χοντρή ζακέτα και μάλινες κάλτσες. Η κοιλιά της ήταν τώρα καθαρά σχηματισμένη. Φορούσε τη μητρότητα σαν βάρος και σαν ασπίδα. Κάθισαν στην αυλή, ο ένας απέναντι από τον άλλον, σε ένα παλιό ξύλινο τραπέζι, που ήταν μάρτυρας σε όλες τις γιορτές, τους τσακωμούς και τις συμφιλιώσεις όλες αυτές τις χρονιές. «Δεν ξέρω πού να αρχίσω», είπε ο Ντάριο πρώτος. Η Λάνα κοιτούσε την κούπα στα χέρια της. «Ίσως να μην χρειάζεται. Ίσως να μην πρέπει να πούμε τίποτα. Αλλά το θέλω», είπε χαμηλόφωνα.
Γιατί τώρα? Δεν απάντησε αμέσως. Πήρε μια γουλιά τσαγιού και κοίταξε προς το δέντρο της σικιάς που ήταν χωρίς φύλλα. Γιατί όταν η Λουτσία μου είπε, ένιωσα ότι κάτι μεγαλώνει μέσα στο στήθος μου. Και ξέρεις τι σκέφτηκα πρώτα? Ότι είναι αργά. Και τότε κατάλαβα, αν δεν έρθω τώρα, θα είναι πραγματικά πολύ αργά. Η Λάνα τον κοίταξε, για πρώτη φορά άμεσα. Ξέρεις ποιο είναι το χειρότερο? Δεν σε μίσησα όταν έφυγες. Μίσησα τον εαυτό μου. Γιατί δεν ήμουν πιο θαραλέα. Γιατί σε άφησα να φύγεις χωρίς μάχη. Δεν με άφησες. Εγώ έφυγα μόνος. Και εγώ έμεινα μόνη. Αυτά τα λόγια που υπόθηκαν ήρεμα, χωρίς δράμα, κάθισαν στο στήθος του σαν πέτρα. Έχεις σκεφτεί ποτέ ότι ίσως ακόμα μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Αυτό. Εσύ. Εγώ. Εμείς. Η Λάνα κούνησε το κεφάλι της. Εμείς δεν υπάρχουμε πια. Ίσως να υπάρχει ένα παιδί. Ίσως να υπάρχει κάτι νέο. Αλλά αυτό που ήμασταν, Ντάριο, πέθανε εκεί, σε εκείνο το δωμάτιο, όταν υπέγραψες χωρίς να κοιτάξεις. Έμειναν σιωπηλοί. Τα πουλιά περνούσαν την αυλή, χωρίς συνείδηση της βαρύτητας του παρελθόντος. Ο Ντάριο σηκώθηκε. Πήγε μερικά βήματα προς τον κήπο και μετά επέστρεψε. Μπορώ να μείνω. Αν το θέλεις. Η Λάνα ακουμπήθηκε στην καρέκλα. Για μένα. Για αυτόν. Ή εκείνη. Και για μένα, αν μου το επιτρέψεις. Ξέρεις τι σημαίνει να μένεις, Ντάριο? Ξέρω. Δεν είναι Σαββατοκύριακο. Δεν είναι ας δοκιμάσουμε. Δεν είναι θα δούμε. Είναι η αλλαγή πάνας στις 3 το πρωί. Είναι να με βλέπεις όταν κλαίω και όταν φωνάζω και όταν δεν ξέρω ποια είμαι πια. Τότε το θέλω. Δεν σου πιστεύω ακόμα. Ούτε ζητώ να μου πιστέψεις αμέσως. Απλώς άφησέ με να δείξω. Σιγή. Ο αέρας ήταν πυκνός, αλλά δεν ήταν πια κρύος. Η Μίλκα τους παρακολουθούσε από το παράθυρο. Στα μάτια της δεν υπήρχε έκπληξη. Μόνο μια ήσυχη κατανόηση. Εκείνη την ημέρα, ο Ντάριο δεν έφυγε. Πήρε μια καρέκλα και βοήθησε τη Λάνα να τακτοποιήσει τα ξύλα. Έφερνε κουβάδες με νερό. Βοήθησε τη Μίλκα στην αποθήκη με τις σακούλες πατάτας. Το βράδυ μαγείρεψε βραδινό. Τίποτα ιδιαίτερο, ζυμαρικά, με τυρί. Αλλά σερβίρισε τα πάντα, τους καθόρισε στο τραπέζι και είπε ήσυχα: Δεν ξέρω τι κάνω. Αλλά προσπαθώ. Η Λάνα έτρωγε σιωπηλά. Η Μίλκα περιστασιακά έκανε σχόλια για τις γεύσεις. Αν και δεν είπε τίποτα, η Λάνα εκείνο το βράδυ, για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, έφαγε όλα τα φαγητά από το πιάτο της. Μετά το δείπνο, ο Ντάριο μάζεψε τα πιάτα και τα έπλυνε. Χωρίς να τον ρωτήσει κανείς, χωρίς να χρειάζεται. Όταν μπήκε στο δωμάτιο, η Λάνα παρέμεινε καθισμένη δίπλα στη σόμπα. Με τα χέρια της αγκάλιασε την κοιλιά της και ψιθύρισε. Αν πραγματικά μένεις, παρακαλώ, μην εξαφανιστείς ξανά. Και από μέσα, μια ήσυχη χτύπημα. Η ζωή που ακούει. Στο σπίτι της Μίλκα Πέριτς, οι αλλαγές δεν ήρθαν ευνηδίως. Ήταν μικρά πράγματα. Ήσυχα, σχεδόν ανύπαρκτα. Αλλά η Λάνα τα αισθανόταν. Κάθε μέρα, ο Ντάριο ήταν εκεί. Όχι ως επισκέπτης, όχι ως πρώην σύζυγος, αλλά ως κάποιος που μαθαίνει να αναπνέει με νέο ρυθμό. Δεν ρωτούσε πού θα πάνε. Δεν πίεζε να μιλάνε. Το πρωί έφτιαχνε καφέ, άφηνε την κούπα δίπλα στο σημειωματάριό της και έβγαινε με την Μίλκα στην αυλή. Επέστρεφε με τα χέρια γεμάτα ξύλα ή λασπωμένες μπότες. Το βράδυ καθόταν κοντά στη σόμπα και διάβαζε ένα βιβλίο που είχε βρει στη βιβλιοθήκη. Μια παλιά έκδοση του Αντρίτς, που ακόμη μύριζε υγρασία και παιδικές αναμνήσεις. Δεν έφερνε υποσχέσεις. Έφερνε παρουσία. Η Λάνα τον παρακολουθούσε. Με προσοχή. Με σκεπτικισμό. Πότε-πότε και με θυμό. Γιατί δεν ήξερε τι τη φοβίζει περισσότερο, να φύγει ή να μείνει. Ένα πρωί, μπαίνοντας στην κουζίνα, βρήκε ήδη το ξύλινο κρεβατάκι στημένο. Το ίδιο που ήταν χρόνια διαλυμένο στην αποθήκη, γεμάτο αράχνες και σκουριά. Τώρα είχε καθαριστεί, ξαναβαφτεί, και ήταν στημένο δίπλα στον τοίχο. Στο μαξιλάρι, ένα μικρό μαλακό αρκουδάκι. «Το βρήκα σε ένα κουτί με τα πράγματά σου από την παιδική ηλικία», είπε, όταν την είδε να τον κοιτάει. «Ήταν δικό μου», ψιθύρισε. «Τώρα είναι δικό του». Δεν ήξερε τι να πει, οπότε δεν είπε τίποτα. Αυτή τη νύχτα, όταν η Μίλκα αποκοιμήθηκε, η Λάνα κάθισε δίπλα στην εστία και παρακολουθούσε τις φλόγες. Ο Ντάριο ήταν σε μια γωνία του δωματίου, τακτοποιώντας ξύλα, αλλά σιωπηλός, χωρίς ανάγκη να γεμίσει τον χώρο με λόγια. «Γιατί δεν επιστρέφεις στην Ζάγκρεμπ?» ρώτησε. Δεν την κοίταξε αμέσως. «Γιατί δεν είμαι πια εκεί, ούτε με την καρδιά, ούτε με το μυαλό. Και η δουλειά. Τη διέκοψα», γύρισε προς εκείνον. «Χωρίς να έχεις άλλη. Χωρίς να έχω οτιδήποτε εκτός από το συναίσθημα πως δεν μπορώ να είμαι μακριά». Η Λάνα στήριξε το κεφάλι της στην πλάτη της καρέκλας. Στα μάτια της δεν υπήρχε θυμός. Υπήρχε μόνο μια ερώτηση που δεν εξέφρασε.
Πόσο καιρό μπορεί αυτός ο άνθρωπος να παραμείνει χωρίς να φύγει? Ο Ντάριο δεν της απάντησε με λόγια, αλλά με πράξεις. Τις επόμενες μέρες, αυτοβούλος επισκέβασε τον παλιό φράχτη, αντάλλαξε 3 παράθυρα που άφηναν να μπαίνει κρύος αέρας, οδήγησε τη Μίλκα στο ιατρείο στο Ίμοτσκι χωρίς να του το ζητήσει κανείς. Στο σπίτι δεν ήταν πια ξένος. Ήταν εδώ. Όταν η Λάνα αισθανόταν πόνους στην πλάτη, εκείνος τη ζέστανε την θερμοφόρα. Όταν ξαγρυπνούσε ως αργά, εκείνος καθόταν μαζί της στη σιωπή. Όταν τα χέρια της έτρεμαν προσπαθώντας να γράψει ένα γράμμα στο παιδί της, εκείνος της έλεγε μόνο «Δεν χρειάζεται να το κάνεις σήμερα». Και για πρώτη φορά αυτός θα πίστευε πραγματικά ότι δεν χρειάζεται. Ένα βράδυ, στη μέση μιας καταιγίδας, η ηλεκτρική ενέργεια έσβησε. Η Μίλκα είχε ήδη πάει στο κρεβάτι. Ο Ντάριο βρήκε κεριά. Στην κουζίνα κάθισαν και οι δύο στο τραπέζι. Το φως έτρεμε στα πρόσωπά τους. «Όταν ήμουν παιδί», είπε, «φοβόμουν το σκοτάδι. Πάντα καλούσα τη μαμά να αφήσει την πόρτα του δωματίου ανοιχτή. Τώρα νομίζω ότι δεν φοβάμαι πια το σκοτάδι, μόνο τη σιωπή». «Εγώ δεν φοβάμαι πια τη σιωπή», είπε η Λάνα. «Φοβάμαι αυτό που έρχεται όταν η σιωπή εξαφανιστεί». Ο Ντάριο την κοίταξε. «Τι έρχεται?» «Η φυγή, υποσχέσεις, λόγια που δεν κρατιούνται». «Δεν θα σου υποσχεθώ τίποτα, Λάνα. Απλά θα είμαι εδώ όταν με κοιτάς». Δεν ήξερε τι σήμαινε ακριβώς αυτό. Αλλά δεν ακούγονταν σαν ψέμα. Το επόμενο πρωί βρήκε στο τραπέζι ένα email τυπωμένο σε χαρτί. Ήταν από το Ριέκα. «Πρόταση για δουλειά. Καλή, σταθερή. Γιατί το έφερες εδώ?» «Για να ξέρεις τι απέρριψα». «Το απέρριψες?» «Απέρριψα όλα όσα με χωρίζουν από εσάς». Αυτή ήταν η στιγμή που για πρώτη φορά ένιωσε κάτι που δεν ήταν πια φόβος. Ήταν η αρχή της εμπιστοσύνης. Αργά το απόγευμα, καθώς καθόντουσαν κάτω από μια παλιά σικομουριά, η Λάνα έβαλε την παλάμη της πάνω από τη δική του. Χωρίς λόγια, χωρίς πρόθεση. Απλώς παρουσία. Η δική της, η δική του. Δεν φιλήθηκαν, δεν αγκαλιάστηκαν. Αλλά σε εκείνη την επαφή υπήρχε περισσότερη αλήθεια από ό,τι σε 1000 προφορικές υποσχέσεις. Ο χειμώνας άρχισε να υποχωρεί, αλλά η ψύχρα ήταν ακόμα κρυμμένη στη σκιά. Στη Ζελένικα, οι μέρες γίνονταν πιο μακριές και το φως πιο απαλό. Η Λάνα αισθανόταν το σώμα της να προετοιμάζεται ολοένα και περισσότερο για την άφιξη μιας μικρής ζωής, αλλά ταυτόχρονα και κάτι μέσα της να προσπαθεί να προστατευτεί από όσα θα μπορούσαν να έρθουν από το εξωτερικό. Γιατί όλα όσα έχτιζαν, σιωπηλά, χωρίς λόγια, μέσα από την παρουσία και τις χειρονομίες, ήταν τρυφερά, εύθραυστα, σαν ένα φρέσκο βλαστάρι που δεν είναι ακόμα έτοιμο για τον άνεμο. Ένα πρωί, ενώ καθάριζε την κουζίνα, βρήκε ανάμεσα σε έγγραφα ένα κινητό τηλέφωνο που δεν είχε ανάψει για μήνες. Παλιό, γεμάτο σκόνη. Με δάχτυλα αβέβαια πίεσε το κουμπί τροφοδότησης. Η οθόνη αναβόσβησε. 12 μη αναγνωσμένα μηνύματα. 3 αναπάντητες κλήσεις. Και ένα email. Το άνοιξε. Θέμα. Επιστροφή στο σύστημα. Αποστολέας. Κροατική εκδοτική εταιρεία Ριέκα. Περιεχόμενο. Αξιότιμη κυρία Πέριτς. Το κείμενό σας «Απομακρυσμένη καρδιά» έχει προκαλέσει μεγάλο ενδιαφέρον στην Επιτροπή. Εάν εξακολουθείτε να είστε ενδιαφερόμενοι, θα θέλαμε να σας συμπεριλάβουμε στο πρόγραμμά μας για νέους συγγραφείς. Μαζί με τη συνεργασία έρχεται και η μετεγκατάσταση. Η δουλειά απαιτεί την παρουσία σας στη Ριέκα για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Η Λάνα παρέμεινε ακίνητη. Αυτό ήταν το χειρόγραφό της. Ένα μυθιστόρημα που είχε γράψει χρόνια πριν, όταν πίστευε ακόμα στην αγάπη ως κάτι γραμμικό, λογικό. Το είχε στείλει σε δεκάδες διευθύνσεις, χωρίς απάντηση. Και τώρα, ακριβώς τώρα που επιτέλους είχε βρει κάποια μορφή ηρεμίας, κάποιος αποφάσισε να διαβάσει. Άκουσε βήματα. Ο Ντάριο μπήκε με μια αγκαλιά ξύλων και αμέσως παρατήρησε την οθόνη στο χέρι της. «Δεν θυμάμαι πότε είδα τελευταία φορά αυτό το κινητό αναμένο», είπε. Η Λάνα δεν απάντησε. Απλώς του πρόσφερε τη συσκευή. Αυτός διάβασε το μήνυμα, την κοίταξε. «Ριέκα», το είπε. «Μεγάλο πράγμα. Ξέρεις τι σημαίνει, έτσι?» «Ξέρω. Σημαίνει φυγή». Ο Ντάριο κάθισε στο τραπέζι. Έβαλε τις αγκαλιές στο πάτωμα. «Σημαίνει βήμα προς αυτό που είσαι εσύ. Όχι αυτό που ήσουν μαζί μας. Αλλά τι αν δεν μπορώ να πάρω και τα δύο? Τι αν δεν χρειάζεται να διαλέξεις?» Η Λάνα σηκώθηκε, περπάτησε μερικά βήματα στην κουζίνα, έπειτα στάθηκε δίπλα στο παράθυρο. «Δεν φοβάμαι τη Ριέκα. Φοβάμαι να γίνω πάλι η παλιά εγώ. Εκείνη που τα κουβαλάει όλα μόνη της. Εκείνη που δεν μένει κανείς». Ο Ντάριο δεν απάντησε αμέσως. Έπειτα είπε: «Ξέρεις τι ήταν πιο δύσκολο για μένα να παραδεχτώ? Ότι έφυγες και εγώ δεν ήξερα καν τι είχα χάσει. Τώρα που ξέρω,
Δεν θέλω να σε χάσω ξανά. Αλλά επίσης δεν θέλω να χάσεις τον εαυτό σου εξαιτίας μου. Η Λάνα γύρισε. Στα μάτια της υπήρχαν δάκρυα που δεν κουνήθηκαν. Μόνο μια λάμψη που πονάει. Και τι θα έκανες? Θα φεύγα μαζί σου, χωρίς ερωτήσεις. Και η ζωή σου είναι εδώ. Στο σπίτι με τη μυρωδιά του καφέ, με την κούνια που συναρμολόγησα, με εσένα να γελάς όταν διαβάζεις φωναχτά τα κομμάτια του χειρογράφου που σου φαίνονται χαζά. Η Λάνα γέλασε μέσα από τα δάκρυα. Δεν ήθελε, αλλά το έκανε. Δεν θα πάω στη Ριέκα, είπε. Όχι τώρα. Είσαι σίγουρη? Είμαι σίγουρη ότι δεν είμαι έτοιμη να καταρρεύσει αυτό λόγω κάποιου που μπορεί να περιμένει. Αν είναι πραγματικά η στιγμή μου, θα με περιμένει. Ο Ντάριο κούνησε το κεφάλι του. Σηκώθηκε. Πλησίασε την. Δεν την άγγιξε. Απλώς στάθηκαν τόσο κοντά, ώστε να ακούγονται χωρίς λόγια. Τις επόμενες μέρες, η Λάνα δεν μίλησε για το email. Ο Ντάριο δεν το ανέφερε. Η Μίλκα πιθανότατα το ήξερε, αλλά όπως πάντα, σιωπούσε. Δεν ορκίστηκαν. Δεν γιόρτασαν αποφάσεις. Απλώς συνεχίστηκαν μέρα με τη μέρα. Μία βραδιά, ενώ η Λάνα έγραφε μία νέα επιστολή για το παιδί της, ο Ντάριο καθόταν σε άλλο τραπέζι και συναρμολογούσε ένα ξύλινο μουσικό κουρδιστό. Όταν τελείωσε, το άναψε και το τοποθέτησε στην άκρη της κούνιας. Μια ήσυχη μελωδία γέμισε το δωμάτιο. Η Λάνα έβαλε το χέρι της στην κοιλιά. «Το ένιωσα», είπε σιγανά. «Κι εγώ», απάντησε, μη σκεπτόμενος το μωρό. Σκεπτόμενος αυτούς. Το νοσοκομείο στη Μακάρη δεν ήταν μεγάλο. Είχε μόνο 3 ορόφους, στενούς διαδρόμους και μυρωδιά απολυμαντικών που δεν έφευγε ούτε μέρα, ούτε νύχτα. Εκείνη την ημέρα, 14 του Μαρτίου, η Λάνα βρισκόταν σε ένα από τα λευκά δωμάτια στην γυναικολογική κλινική. Με τα χέρια της σφιγμένα στο χείλος του κρεβατιού και τα δόντια της σφιγμένα για να μην φωνάξει. Ο τοκετός άρχισε νωρίς το πρωί. Τα νερά έσπασαν, ενώ ετοίμαζε τσάι στην κουζίνα. Ο Ντάριο την οδήγησε κρατώντας το χέρι της σε όλη τη διαδρομή, προσπαθώντας να μην δείξει πόσο χτυπούσε η καρδιά του. Η Μίλκα έμεινε στο σπίτι, καθισμένη κάτω από το ρολόι που χτύπαγε κάθε λεπτό, καθώς όλα άλλαζαν. Ήταν επώδυνο, ήταν μακρύ. Οι γιατροί έρχονταν και έφευγαν. Οι μέες επαναλάμβαναν να αναπνέει, να χαλαρώσει, να μην κοιτάζει το ρολόι. Αλλά η Λάνα δεν μπορούσε να κάνει τίποτα άλλο, εκτός από το να νιώθει το σώμα της να χωρίζεται, το παρελθόν να φεύγει μέσα της, τον κόσμο να σταματά για να γεννηθεί κάτι άλλο. Ο Ντάριο ήταν εκεί, όλη την ώρα. Δεν μιλούσε πολύ. Απλώς κρατούσε το χέρι της. Σκούπιζε τον υδρότα από το μέτωπό της. Και σε κάθε βλέμμα έστελνε ένα μήνυμα που δεν μπορούσε να πει «Είμαι εδώ, δεν φεύγω πουθενά». Κάπου γύρω στις 7 το απόγευμα, η Λάνα δεν μπορούσε πια. Το σώμα της την εγκατέλειπε. Η φωνή της έσπαγε. «Δεν μπορώ άλλο», ψιθύρισε. «Δεν μπορώ». Ο Ντάριο πλησίασε το πρόσωπό της, τη κοίταξε ευθεία στα μάτια. «Μπορείς, ακόμα λίγο, ξέρω ότι μπορείς». Και τότε σε κύματα που σχίζανε όλα όσα παρέμεναν παλιά, συνέβη. Στις 7:43 λεπτά ακούστηκε το κλάμα. Δεν ήταν δυνατό, ήταν ψηλό, τρυφερό. Αλλά γέμισε το δωμάτιο σαν το δυνατότερο ήχο στον κόσμο. Το παιδί ήταν εδώ, το δικό τους. Η Λάνα δεν έκλαψε. Απλώς κοιτούσε το παιδί καθώς το τοποθετούσαν στο στήθος της. Ήταν μικρό, ζεστό, ζωντανό. Ο Ντάριο στεκόταν δίπλα στο κρεβάτι, τρέμοντας. Τα δάκρυα του κύλησαν στα μάγουλά του, αλλά δεν τα έκρυψε. «Αυτός είναι», ψιθύρισε. «Ναι», απάντησε η Λάνα. «Αυτός είναι». Σε αυτά τα δευτερόλεπτα, όλα όσα είχαν περάσει, υπογραφές, φυγές, σιωπές, διαφυγές, αμφιβολίες, φαινόταν μακρινά, σχεδόν ασήμαντα. Γιατί τώρα, σε αυτό το δωμάτιο, υπήρχε κάποιος που δεν ήξερε τίποτα για όλα αυτά. Κάποιος που ήξερε μόνο τις καρδιές τους. Τον ονόμασαν Μιράν. Γιατί ήρθε σιωπηλά, αλλά έφερε όλα όσα χρειάζονταν για να ξεκινήσει ξανά η ζωή. Τις επόμενες μέρες έμειναν στο νοσοκομείο. Η Λάνα ανάρωνε αργά, αλλά με μια ηρεμία που δεν είχε εδώ και καιρό. Ο Ντάριο δεν πήγε στο σπίτι. Κοιμόταν σε μια σκληρή καρέκλα στη γωνία του δωματίου, ξύπνιος σε κάθε της κίνηση, σε κάθε ήχο του μωρού. Φυλάκιζε φαγητό από την καντίνα. Έμαθε να αλλάζει πάνες. Κρατούσε τον γιο του στην αγκαλιά όταν η Λάνα δεν μπορούσε. Ένα απόγευμα, ενώ κρατούσε το μωρό και του τραγουδούσε κάτι σιγανά, η Λάνα τον παρατηρούσε από το κρεβάτι. «Δεν σε έχω δει ποτέ έτσι», είπε. «Πώς έτσι?» «Πραγματικό». Ο Δάριος χαμογέλασε. Κοίταξε τον γιο του. «Ίσως και εγώ γεννήθηκα σήμερα. Ίσως όλοι μας». Όταν τελικά έφυγαν από το νοσοκομείο, ήταν μια ηλιόλουστη μέρα. Η Μίλκα τους περίμενε μπροστά στην είσοδο με μια πλεκτή κουβέρτα στα χέρια. Φίλησε τη Λάνα στο μέτωπο και είπε μόνο: «Τελείωσες με τον πόνο.
Τώρα είσαι μητέρα. Ο δρόμος πίσω προς το Ζελένικο ήταν πιο ήσυχος από το συνηθισμένο. Η Λάνα κρατούσε το παιδί. Ο Δάριος οδηγούσε, αλλά κάθε λίγα λεπτά κοίταζε στον καθρέφτη, σαν να ήθελε να βεβαιωθεί ότι δεν είχαν ξεχάσει τίποτα. Στο σπίτι τους υποδέχτηκε η ζεστασιά. Η σόμπα έκαιγε, η μυρωδιά της λεβάντας απλώθηκε στον διάδρομο. Η κούνια ήταν έτοιμη. Όλα ήταν έτοιμα. Αυτή τη νύχτα η Λάνα δεν κοιμήθηκε. Ούτε ο Δάριος. Το παιδί έκλαιγε κάθε μία ώρα. Έτρωγαν ένα λάξ. Δεν είπαν πολλά. Αλλά κάθε φορά που κοιτιούνταν, δεν υπήρχε φόβος. Μόνο κάτι που δεν μπορούσε να ονομαστεί εύκολα. Δεν ήταν η ευτυχία. Ήταν η παρουσία. Πλήρης. Ολική. Ο κλάμα ερχόταν και έφευγε. Η ζωή δημιουργούνταν βήμα προς βήμα. Και τίποτα πια δεν ήταν το ίδιο. Οι μέρες μετά την επιστροφή από το νοσοκομείο δεν ήταν ούτε απλές, ούτε ποιητικές. Δεν έμοιαζαν με ταινίες, ούτε με ιστορίες που η Λάνα είχε διαβάσει κάποτε. Δεν υπήρχαν ρομαντικές ψιθυρίσματα δίπλα στην κούνια, ούτε ατελείωτες στιγμές ευτυχίας. Ήταν ζωή, ακατάστατη, κουρασμένη, πραγματική. Ο Μίραν έκλαιγε συχνά, τη νύχτα, κατά τη διάρκεια της ημέρας, χωρίς προειδοποίηση. Πάνες, θυλασμός, αϊπνία. Όλα είχαν μετατραπεί σε ρυθμό που δεν είχε τέλος, ούτε αρχή. Αλλά η Λάνα δεν ήταν μόνη. Ο Δάριος ήταν εκεί. Χωρίς μεγάλη φασαρία, χωρίς μεγάλα λόγια. Ξυπνούσε πρώτος, άλλαξε πάνες, έφερε νερό, ζέστανε γάλα. Κράτησε τον γιο στην αγκαλιά όταν η Λάνα δεν μπορούσε πια. Καμιά φορά, στη μέση της νύχτας, καθόντουσαν σιωπηλοί. Αυτός με το παιδί στο στήθος, εκείνη με τα χέρια στα γόνατα, και κοίταζαν τη φωτιά στην εστία. Και όλα όσα έπρεπε να υποθούν ήταν εκεί, στο βλέμμα, στην παρουσία, στην πραγματικότητα ότι κανείς δεν είχε φύγει. Δεν κοιμόντουσαν στο ίδιο κρεβάτι. Η Λάνα δεν ήταν ακόμα έτοιμη. Η σχέση τους δεν είχε ετικέτα. Δεν ήταν ζευγάρι. Δεν ήταν χωρισμένοι. Ήτανε κάτι τρίτο. Νέο. Μια μέρα, ενώ ετοίμαζαν μαζί το πρωινό, ο Δάριος είπε σιγανά: «Καμιά φορά νομίζω ότι κάνουμε τα πάντα στραβά». «Ίσως», απάντησε η Λάνα. «Αλλά είναι η πρώτη φορά που νιώθω ότι κάνω κάτι σωστά». Την κοίταξε. Αυτή γέλασε. Ήταν το ίδιο χαμόγελο που κάποτε έβγαινε μόνο στις πιο τρυφερές στιγμές. Μέσα από την άνοιξη, το μικρό σπίτι στο Ζελένικο άρχισε να ζει με νέο ρυθμό. Η λεβάντα στην αυλή άνθιζε ξανά. Η Μίλκα έβαζε κάθε πρωί τις κουβέρτες στο παράθυρο για να αεριστούν. Ο Μίραν μεγάλωνε, έπαιρνε στρόγγυλα σχήματα, κατσούφιαζε, γέλαγε κάθε φορά που άκουγε τον πατέρα του να τραγουδά. Μια βραδιά, η Λάνα βγήκε έξω με μια κουβέρτα και έβαλε τον γιο της στο γρασίδι. Έκλαιγε, κοιτούσε τον ουρανό και ο Δάριος ξάπλωνε δίπλα του. «Ξέρεις», είπε, «όταν έφυγα από σένα, νόμιζα ότι δεν θα μπορέσω να είμαι κοντά σου ξανά, ότι κάθε σου λέξη θα με έσπαγε πάλι. Και είναι έτσι». «Όχι, τώρα κάθε σου λέξη με βοηθά να σταθώ». Ο Δάριος δεν γέλασε. Απλώς πλησίασε σιωπηλά το γιο του και άγγιξε το πόδι του. «Δεν θα σε ρωτήσω τίποτα, ούτε για εμάς, ούτε τι είμαστε. Απλώς θα μείνω εδώ, αν το θέλεις». Η Λάνα έγνεψε. «Το θέλω. Αλλά όχι ακόμα. Όλα. Ούτε εγώ». Σε αυτή την πρόταση υπήρχε τόση αλήθεια, που και οι δύο σιώπησαν για μια στιγμή. Έχτιζαν κάτι νέο. Όχι πάνω στα θεμέλια όσων ήταν, γιατί αυτά είχαν γκρεμιστεί, αλλά δίπλα στα ερείπια. Λίθος προς λίθο. Κίνηση προς κίνηση. Μία μέρα, η Μίλκα τους έφερε ένα παλιό τετράδιο. Ήταν της Λάνα από την παιδική της ηλικία, γεμάτο σχέδια, ποίηματα και ακατανόητες προτάσεις. «Πρέπει να αρχίσετε να γράφετε μία νέα ιστορία», είπε η ηλικιωμένη. «Αυτή την κράτησα εγώ. Τώρα εσείς γράψτε τη δική σας». Και το έκαναν. Όχι στο τετράδιο, όχι με λόγια. Την έγραφαν κάθε βράδυ όταν μοιράζονταν την εγρήγορση. Με κάθε αλλαγή της πάνας. Με κάθε βόλτα στον αγροτικό δρόμο. Με το καροτσάκι και τον σκύλο από τη γειτονιά που τους ακολουθούσε συνεχώς. Τον Ιούνιο, η Λάνα άνοιξε ξανά το λάπτοπ. Άρχισε να γράφει. Όχι μυθιστόρημα. Ούτε χειρόγραφο. Γράμματα. Για τον εαυτό της. Για το Δάριο. Για τον Μίραν. Για όλα όσα πέρασε. Αλλά τώρα δεν έπρεπε πια να τα κρατά μόνη. Ο Δάριος δεν ρώτησε τι γράφει. Απλά της έφερνε καφέ και κρατούσε το παιδί ενώ εκείνη μελετούσε. Τον Ιούλιο, όταν μαζί πήγαν τον Μίραν για το πρώτο εμβόλιο, η νοσηλεύτρια τους ρώτησε: «Είστε μαμά και μπαμπάς?» Η Λάνα κοίταξε τον Δάριο. «Αυτός εκείνη». Και οι δύο ταυτόχρονα είπαν: «Είμαστε». Και αυτό ήταν αρκετό. Ένα χρόνο αργότερα, το Ζελένικο ήταν το ίδιο. Αλλά τίποτα πια δεν ήταν το ίδιο. Στην αυλή του σπιτιού της οικογένειας Πέριτς, το γρασίδι ήταν κομμένο, η λεβάντα είχε αναπτυχθεί.
Και δίπλα στον παλιό πέτρινο τοίχο ανθούσαν φράουλες που η Λάνα είχε φυτέψει από βαρεμάρα, χωρίς να πιστεύει ότι θα φύτρωναν κάτι. Αλλά φύτρωσαν. Όπως και όλα τα άλλα. Ο Μίραν περπατούσε ανασφαλώς, αλλά επίμονα. Έπεφτε, σηκωνόταν, έκλαιγε και ύστερα χαμογελούσε. Τον πρώτο του γενέθλιο τα γιόρτασε στην αγκαλιά της Μίλκας, που του έδωσε ένα κομμάτι ψωμί βουτυγμένο σε σούπα και είπε: «Αυτή είναι η πρώτη μπουκιά που θυμάσαι». Η Λάνα και ο Δάριος καθόντουσαν σε ένα παγκάκι κάτω από την σικιά. Δεν ήταν σε αγκαλιά. Δεν κρατιόντουσαν χέρι-χέρι. Ήταν ο ένας δίπλα στον άλλο, με βλέμματα που συχνά συναντιόντουσαν και παρέμεναν εκεί, χωρίς ανάγκη για εξηγήσεις. Η Λάνα εκείνο το πρωί σηκώθηκε νωρίτερα από το συνηθισμένο. Έβαλε ένα λευκό πουκάμισο, στα χείλη της έβαλε λίγο χρώμα, όχι πολύ. Κοίταξε τον εαυτό της στον καθρέφτη και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό σκέφτηκε: «Φαίνομαι όπως εγώ». Ο Δάριος μπήκε σιγά, κρατώντας τον Μίραν στην αγκαλιά του. «Είναι έτοιμος για βόλτα». «Εσύ», κοίταξε τον γιο της, μετά εκείνον. «Και εγώ είμαι έτοιμη». Μαζί ξεκίνησαν μέσα από το χωριό. Πέρασαν από το Δήμο, το μικρό λευκό κτίριο στην είσοδο του χωριού. Στο γραφείο καθόταν ο ίδιος υπάλληλος που κάποτε, πριν από χρόνια, είχε υπογράψει το διαζύγιο χωρίς να τους κοιτάξει στα μάτια. Όταν στάθηκαν μπροστά του, αυτή τη φορά μαζί, με το παιδί στην αγκαλιά, τους κοίταξε και είπε: «Σας έχω ξαναδεί, έτσι δεν είναι?» Ο Δάριος γέλασε. «Ναι, αλλά τότε ήρθαμε για να χωρίσουμε. Και τώρα, για να ενωθούμε ξανά. Αλλά όχι όπως ήταν, αλλά όπως πρέπει να είναι». Καθώς υπέγραφαν τα έγγραφα, η Λάνα κοίταξε τη γραμμή της υπογραφής της. Το χέρι της δεν έτρεμε. Ήταν σταθερό. Ήταν το χέρι μιας γυναίκας που ξέρει τι επιλέγει. Ο Δάριος υπέγραψε αργά. Αυτή τη φορά κοίταξε πρώτα εκείνη, προτού αγγίξει το χαρτί. Και εκείνη εκείνον, και δεν υπήρχε πόνος, μόνο επιβεβαίωση. Όταν βγήκαν από το κτίριο, δεν υπήρχε χειροκρότημα, ούτε λουλούδια, ούτε μάρτυρες. Μόνο το πρωινό ήλιο και ο άνεμος που μετέφερε τη μυρωδιά του φρέσκου κομμένου χόρτου. Περπάτησαν προς το σπίτι. Η Μίλκα τους υποδέχτηκε με μία κατσαρόλα στη φωτιά και ένα χαμόγελο που έλεγε όλα όσα οι λέξεις δεν μπορούσαν. Στην αυλή, η Λάνα άπλωσε την κουβέρτα. Ο Δάριος έβγαλε τα παπούτσια του και κάθισε στο γρασίδι με τον Μίραν στην αγκαλιά του. Άρχισε να του τραγουδά μια παλιά δαλματική νανουρίσματα. Η φωνή του δεν ήταν τέλεια, αλλά ήταν πραγματική. Η Λάνα καθόταν μερικά μέτρα πιο πέρα, τους παρατηρούσε και απλά ήσυχα, σχεδόν σιωπηλά, είπε: «Ευχαριστώ που έμεινες». Ο Δάριος δεν απάντησε. Μόνο την κοίταξε και έγνεψε το κεφάλι του. Και σε αυτό το κούνημα ήταν όλα, και συγχώρεση, και απόφαση, και νέα ευκαιρία. Δεν είχαν σχέδιο για το μέλλον. Δεν ήξεραν αν θα μείνουν στο Ζελένικο ή θα πάνε κάπου αλλού. Αλλά ήξεραν ένα πράγμα. Δεν θα ξαναφύγουν. Αυτή τη νύχτα, όταν το παιδί κοιμόταν, κάθισαν στο ίδιο παγκάκι κάτω από την σικιά. Ο Δάριος άπλωσε το χέρι του, αυτή τη φορά συνειδητά. Η Λάνα το δέχτηκε. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, τα δάχτυλά της βρήκαν το μέρος όπου ανήκουν. «Ξέρεις ότι αυτό ποτέ δεν θα είναι τέλειο?» τον ρώτησε. «Ξέρω, αλλά μπορούμε να προσπαθήσουμε». «Μπορούμε και θα προσπαθήσουμε». Σταμάτησε. Τον κοίταξε. «Αυτό είναι η πρώτη φορά που δεν φοβάμαι την αγάπη». Ο Δάριος κλείθηκε και την φίλησε. Το φιλί δεν ήταν σενάριο, δεν ήταν δραματικό. Ήταν ήσυχο, ζεστό και μακρύ. Σαν να κρατούσε ένα χρόνο. Σαν να περίμενε ακριβώς αυτή τη στιγμή. Και σε αυτό το φιλί η αγάπη δεν ήταν πια ερώτηση, ήταν απάντηση.